Γεια σας και καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε πεντανόστιμα τυροκούλουρα, εύκολα και πάρα πολύ αφράτα. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε γέμιση με τυρί και κασέρι όπως βάζω εγώ. Μπορείτε όμως να τα κάνετε σκέτα και απλά να βάλετε από πάνω το κασέρι, το οποίο θα λιώσει και θα γίνει ένα φανταστικό τυροκούλουρο. Πάμε λοιπόν να δούμε τη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 200 ml χλιαρό νερό. Θα προσθέσουμε 25 γραμμάρια φρέσκια μαγιά ή ξηρή μαγιά, ένα από τα δύο. Εγώ προτίμησα να βάλω φρέσκια μαγιά. Από που μας παρακολουθείτε, γράψτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ. Και στη συνέχεια θα ανακατέψουμε να διαλυθεί η μαγιά με το νερό. Θα προσθέσουμε ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, θα ανακατέψουμε ξανά. Να διαλυθεί όπως είπαμε καλά η μαγιά. Και στη συνέχεια θα βάλουμε 2-3 κουταλιές αλεύρι από το συνολικό αλεύρι που χρειαζόμαστε για τη συνταγή, το οποίο είναι 350 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα ανακατέψουμε και πάλι για λίγο, θα σκεπάσουμε και θα αφήσουμε για 15 λεπτά να ενεργοποιηθεί η μαγιά. Αφού περάσουν τα 15 λεπτά, μπορείτε να δείτε τα υλικά της συνταγής και στην περιγραφή του βίντεο. Θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Και θα αρχίζουμε να βάζουμε σταδιακά το υπόλοιπο αλεύρι, ανακατεύοντας την αρχή με το κουτάλι και στη συνέχεια θα ζυμώσουμε με τα χέρια μας. Θα ρίξουμε και μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, εφόσον έχουμε προσθέσει το αλεύρι και το υπόλοιπο αλεύρι. Είναι μια πάρα πολύ εύκολη συνταγή, γίνεται στο λεπτό, χρειάζεται βέβαια ο χρόνος αναμονής αφού υπάρχει μαγιά στη μέση, στο ζυμαράκι μας. Θα το ζυμώσουμε καλά μέχρι να έχουμε μια αφράτη ζύμη. Αν δούμε ότι κολλάει δεν θα προσθέσουμε παραπάνω αλεύρι. Θα βάλουμε ελάχιστο ελαιόλαδο στα χέρια μας ή όποιο λάδι χρησιμοποιείτε στην κουζίνα σας και θα το ζυμώσουμε μέχρι να έχουμε μια πολύ αφράτη ζύμη. Χρειάζεται καλό ζύμωμα, τουλάχιστον 4 με 5 λεπτά ζυμώνουμε στον πάγκο της κουζίνας. Θα βάλουμε μετά, αφού έχουμε αναφράτο ζυμαράκι, θα το βάλουμε μέσα στο μπολ, θα το σταυρώσουμε, θα λείψουμε με λάδι και θα το αφήσουμε να φουσκώσει για μια ώρα. Αφού περάσει ο χρόνος φουσκώματος, θα πατήσουμε τη ζύμη να ξεφουσκώσει και θα τη βάλουμε πάνω στον πάγκο εργασίας μας. Θα χωρίσουμε σε 6 κομμάτια. Γίνονται 6 πολύ νόστιμα αφράτα και κανονικού μεγέθους τυροκούλουρα. Αν θέλετε να σας γίνουν πιο μπαμπάτσικα και πιο μεγάλα, θα το χωρίσετε το ζυμάρι στα 4. Εγώ το χώρισα στα 6. Θα πάρουμε κάθε ζυμαράκι. Δεν κολλάει η ζύμη, είπαμε ότι είναι ελαστική. Αν για κάποιο λόγο σας κολλάει λίγο, θα ρίξετε ελάχιστο αλεύρι πάνω στον πάγκο εργασίας σας. Θα ανοίξουμε σε μακρόστενο φύλλο με ένα πλάστη χυρός, ένα μικρό πλαστράκι δηλαδή, και θα προσθέσουμε 100 γραμμάρια φέτα προαιρετικά και 100 γραμμάρια μπορούμε να βάλουμε τυρί, κασέρι, τυρί γκούντα ή μοτσαρέλα. Αν θέλουμε μπορούμε να το παραλείψουμε και να μην τα γεμίσουμε από μέσα, αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμα. Η επιλογή είναι δική σας. Εγώ έκανα 3 γεμιστά με τυρί και κασέρι και 3 σκέτα και τα 2 ήταν πάρα πολύ νόστιμα. Κλείνουμε λοιπόν, τυλίγουμε σε ρολό, πατάμε καλά τις άκρες για να μην ανοίξει η ζύμη και βγουν έξω τα τυριά μας και στη συνέχεια θα δώσουμε ένα κυκλικό σχήμα, θα κάνουμε δηλαδή ένα κουλούρι. Είναι πάρα πολύ εύκολη συνταγή, σας συνιστώ να την κάνετε. Είναι πολύ ωραίο σνακ για να παίρνουν και τα παιδιά στο σχολείο. Μπορείτε, εφόσον να τα φτιάξετε με το τυρί, να τα βάλετε στην κατάψυξη και να τα αφήσετε από την προηγούμενη ή την επόμενη μέρα να έρθουν λίγο σε θερμοκρασία δωματίου και να τα ψήσετε. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε ένα μπολ με νερό, βάζουμε μέσα όλο το κουλούρι μας και στη συνέχεια θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια κασέρι ή μοτσαρέλα. Μπορείτε να βάλετε και γκούντα, ό,τι σας αρέσει εσάς. Εγώ έχω βάλει ανάμεκτο κασέρι μαζί με τυρί γκούντα. Η μοτσαρέλα κάνει επίσης ένα πάρα πολύ ωραίο λιώσιμο και είναι ένα γλυκό τυρί. Είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει και αυτό εξίσου. Σε αυτή τη φάση τα βάζουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Μπορείτε να τα καταψύξετε και να τα βγάλετε, να τα ψήσετε όταν θα τα χρειαστείτε. Αφήνουμε να φουσκώσουν για ακόμα 30 λεπτά και στη συνέχεια θα τα ψήσουμε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, κοινοποιήστε το βίντεο αν σας άρεσε η συνταγή και γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε. Ακούστε πως κάνει κράτς κράτς.
κρατσανιστό κουλούρι, το πιο ωραίο. Πεντανόστιμο και αφράτο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο για 20 λεπτά. Είναι φανταστικά τα κουλούρια αυτά, είναι πεντανόστιμα, αφράτα. Δείτε από μέσα, έχει λιώσει το τυρί και το κασέρι και από πάνω έχει λιώσει, φανταστικά. Κοινοποιήστε το βίντεο, φτιάξτε το βίντεο σήμερα κιόλας και γράψτε μου στα σχόλια ό,τι απορία έχετε. Αυτή ήταν η συνταγή μας για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά και να χαμογελάτε. Γεια σας!